Πώς να αποφύγεις τις παγίδες των πιστωτικών καρτών. Οι πιστωτικές κάρτες μπορούν να είναι ένα χρήσιμο εργαλείο για την καθημερινότητά μας, αλλά αν δεν χρησιμοποιηθούν σωστά, γίνονται μια από τις πιο επικίνδυνες παγίδες για τα οικονομικά μας. Πολλοί άνθρωποι πέφτουν σε κύκλους χρεών, πληρώνουν υπέρογκους τόκους και χάνουν τον έλεγχο του εισοδήματός τους εξαιτίας λανθασμένων συνηθιών. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορείς να αποφύγεις τις πιο συνηθισμένες παγίδες, ώστε η πιστωτική σου κάρτα να δουλεύει για εσένα και όχι εσύ γαμαγιώτα, αυτήν. Σημείωση: δεν είμαι οικονομικός σύμβουλος. Όσα μοιράζομαι βασίζονται αποκλειστικά στην εμπειρία μου και έχουν σκοπό να σε βοηθήσουν να αναπτύξεις μια πιο υγιή σχέση με τα οικονομικά σου. 1. Η παγίδα του ελάχιστου ποσού. Οι τράπεζες σου δίνουν τη δυνατότητα να πληρώνεις κάθε μήνα μόνο το ελάχιστο ποσό. Αυτό όμως σημαίνει ότι το υπόλοιπο συνεχίζει να χρεώνεται με τόκους, και έτσι το χρέος σου πολλαπλασιάζεται. Συμβουλή: προσπάθησε να εξοφλείς το 100% του υπολείπου κάθε μήνα. 2. Οι υψηλοί τόκοι και τα κρυφά κόστη. Οι πιστωτικές κάρτες συχνά έχουν επιτόκια που ξεπερνούν το 15% ή 20%, ενώ υπάρχουν και έξτρα χρεώσεις, καθυστερήσεις, αναλήψεις μετρητών, έξοδα ετήσιας συνδρομής. Συμβουλή: διάβασε τους όρους της κάρτας σου και υπολόγισε το πραγματικό κόστος πριν τη χρησιμοποιήσεις. 3. Οι παρορμητικές αγορές. Η αίσθηση ότι έχεις διαθέσιμο χρήμα σε οδηγεί εύκολα σε αγορές που δεν θα έκανες με μετρητά. Αυτός είναι ένας από τους βασικούς λόγους που οι άνθρωποι χρεώνονται υπερβολικά. Συμβουλή: ρώτα τον εαυτό σου, θα το αγόραζα αν έπρεπε να το πληρώσω με μετρητά. 4. Πολλαπλές κάρτες, πολλαπλή κίνδυνη. Κάποιοι έχουν 2, 3 ή και περισσότερες κάρτες, πιστεύοντας ότι έτσι έχουν μεγαλύτερη ελευθερία. Στην πραγματικότητα, απλώς πολλαπλασιάζουν τις πιθανότητες για χρέη. Συμβουλή: περιόρισε τις κάρτες σου στη μία που πραγματικά χρειάζεσαι. 5. Το μπόνους που σε κοστίζει. Πολλές κάρτες προσφέρουν πόντους, μίλια ή cashback. Αν όμως ξοδεύεις περισσότερα για να κερδίσεις τα δωροπόντους, τότε τελικά χάνεις χρήματα. Συμβουλή: χρησιμοποίησε τις ανταμοιβές μόνο αν ήδη θα έκανες την αγορά. Μην αγοράζεις πράγματα που δεν χρειάζεσαι. 6. Η ανάληψη μετρητών από πιστωτική κάρτα. Αυτή είναι από τις πιο ακριβές κινήσεις που μπορείς να κάνεις, αφού χρεώνεται άμεσα με πολύ υψηλό επιτόκιο και προμήθειες. Συμβουλή: απόφυγε την ανάληψη μετρητών με κάθε τρόπο. 7. Χτίσε μια υγιή σχέση με την κάρτα. Η πιστωτική κάρτα δεν είναι δωρεάν χρήμα. Είναι απλώς ένα εργαλείο που, αν το χρησιμοποιήσεις σωστά, μπορεί να βελτιώσει το credit score σου και να σου δώσει ευελιξία. Αν όμως το δεις ως παράταση του εισοδήματός σου, θα σε οδηγήσει σε προβλήματα. Συμπέρασμα: η σωστή χρήση της πιστωτικής κάρτας απαιτεί πειθαρχία, έλεγχο και επίγνωση. Αν μάθεις να αποφεύγεις τις παγίδες, μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις με τρόπο που σε βοηθάει, αντί να σε κρατάει πίσω. Να θυμάσαι, ο στόχος δεν είναι να αποφύγεις τις κάρτες, αλλά να τις ελέγξεις εσύ, όχι να σε ελέγχουν αυτές. Αν βρήκες χρήσιμο αυτό το βίντεο, κάνε subscribe στο κανάλι Good Life για περισσότερα βίντεο σχετικά με οικονομική ανεξαρτησία, προσωπική ανάπτυξη και έξυπνη διαχείριση χρημάτων.